Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω πώς θα βιδώνετε βασικά βίδες σε ένα πόμολο της πόρτας. Λοιπόν, παίρνουμε το κατσαβίδι, το μηχάνημα τέλος πάντων. Μετά παίρνουμε αυτό εδώ, το βάζουμε εδώ μέσα, βλέπετε. Μετά αρχίζουμε να κάνουμε έτσι. Για να μην μας φύγει το πάμε κιόλας εδώ πέρα, χωρίς να μαγκώσει τα δάχτυλά μου. Βάζουμε και αυτό. Το βάζουμε. Μετά παίρνουμε ένα από όλα αυτά εδώ πέρα και είμαι σίγουρη πως διέλεγω αυτό εδώ. Το προσθέτουμε εδώ πέρα. Μετά το παίρνουμε και κλέβουμε, επειδή δεν έχω καθόλου βίδες, βίδες, παίρνω από το τσιπάκι του αδερφού μου, κρυφά να μην μας δει, γιατί άμα μας δει θα μας γλώσει. Παίρνω τη μία, τη βλέπετε, τη βάζω στην τσέπη μου, πάω επειδή θέλω δύο. Και το ξαναβάζω, παίρνω και τη δεύτερη. Μ' ακούτε λοιπόν. Παίρνω εδώ την πρώτη, την προσθέτω στον κατσαβίδι, τη βάζω στο πόμολο και αρχίζω και βιδώνω. Μου είπες η κολόβιδα, τι να κάνουμε, δεν πειράζει, θα πάρουμε άλλο. Ένα λεπτάκι, την παίρνουμε, βάζουμε και το πόδι μας να μην μας φύγει και αρχίζουμε και βιδώνουμε. Προσέξτε μη σας δει η μαμά σας γιατί θα σας κάνει down. Λοιπόν, τώρα αρχίζουμε και βιδώνουμε. Σπρώχνουμε και ξανασπρώχνουμε. Σπρώχνουμε. Αλλά με παιδεύει αυτή. Ξαναξεβιδώνουμε λίγο. Μπαίνει μέσα και τώρα αρχίζουμε το βίδωμα, παιδιά! Ωραία. Πάμε καλά. Τώρα αρχίζουμε και πούμε και τη δεύτερη βίδα. Τη βάζουμε εδώ, τη βιδώνουμε λίγο με το χεράκι μας. Ναι. Και αρχίζουμε και βιδώνουμε. Γρήγορα το έκανα αυτό. Λοιπόν, έτσι να μάθετε και στους γονείς σας πώς να βιδώνετε ένα πόμολο. Κάντε like!